Δηλαδή έβαλε το κοντά να χωρίς ήθελα το άλλο. Ωραίος. Παίξανε μπουνιέτα. Λοιπόν, για την κατηγορία Pro Street 1, στον αριστερό διάδρομο Πασπαλιάρης, με ένα Peugeot 6,5 Speed House ο χορηγός του, ενώ στο δεξί διάδρομο το νούμερο 604 Σπηλιόπουλος, με ένα XR6,5 Power Store Engineering ο χορηγός. Αλέξ, πάει κοντά από εδώ πέρα. Πατάμε. Αλλά έχει να κάνει αριστερά. Μόνο που υπάρχει τώρα είναι μπάλα. Να κάνω... Κατηγορία Pro Street 2, να έρχεται και αυτή μέσα στο χώρο του burnout. Ο χρόνος για το δεξί διάδρομο 17:46 με 204 έξοδο, ενώ για τον αριστερό διάδρομο 11:582 με 100.